Φανταστείτε αυτό, η αρχαίη γραφή στον Μάγια σκυμμένη πάνω από φλοιό χαρτιού, βουρτσίζοντας ορυκτές χρωστικές ουσίες σε σύμβολα που πίστευαν ότι θα μπορούσαν να διαρκέσουν περισσότερο από αυτοκρατορίες. Τώρα, αιώνες αργότερα, λαμπεροί κβαντικοί επεξεργαστές βουίζουν, καθώς νευρονικά δίκτυα τεχνητής νοημοσύνης αποκωδικοποιούν τα ίδια σύμβολα. Αλλά εδώ είναι το ερώτημα. Διαβάζουμε πραγματικά το μήνυμά τους ή το ξαναγράφουμε? Μετά από μισή χιλιετία σιωπής, η τεχνητή νοημοσύνη έχει σπάσει σχεδόν το 85% των ιερογλυφικών των Μάγιας. Τα υπόλοιπα, το τελευταίο 15%, είναι εκεί που κρύβεται ο πραγματικός κίνδυνος. Τι θα γίνει αν αυτό το τελευταίο κενό περιέχει την ίδια λανθασμένη ερμηνεία που καταδίκασε πολιτισμούς στο παρελθόν? Αποχαρακτηρισμένα κυβερνητικά αρχεία και νέα ακαδημαϊκή έρευνα υποδηλώνουν ακριβώς αυτό. Αλλά πριν καταλάβουμε τι ανακάλυψε η τεχνητή νοημοσύνη, πρέπει να γνωρίζουμε τι είχε σχεδόν χαθεί για πάντα. Πόσο κοντά φτάσαμε στο να σβήσουμε τον παλαιότερο ψηφιακό κώδικα της ανθρωπότητας? Τα βιβλία που επέζησαν από την κόλαση. Μόνο 4. Από χιλιάδες βιβλία των Μάγια, που κάποτε έλαμπαν με κοσμικά ημερολόγια, αστρικούς χάρτες και ιερούς κώδικες, μόνο 4 επέζησαν. Κάθε άλλο χάθηκαν σε μια ενιαία κόλαση που μετέτρεψε τη γνώση σε στάχτη. Συνέβη στις 12 Ιουλίου 1562 σε μια μικρή πόλη που ονομάζεται Μάνι στη Χερσόνησο Γιουκατάν. Ο Ισπανός μοναχός Diego de Landa στάθηκε μπροστά σε ένα βουνό από βιβλία των Μάγια. Κώδικες από σκληρό χαρτί ζωγραφισμένους με ιερογλυφικά τόσο προχωρημένα που παρακολουθούσαν την Αφροδίτη σε όλη τη διαδρομή ενός αιώνα. Και διέταξε να καούν. Οι μοναχοί το ονόμασαν αυτό νταφέ, μια πράξη πίστης. Αλλά αυτό που συνέβη εκείνη την ημέρα δεν ήταν πίστη. Ήταν πολιτιστική γενοκτονία. 7 κώδικες, μαζί με περισσότερα από 5.000 σκαλιστά είδωλα και τελετουργικά αντικείμενα κάηκαν στις φλόγες. Ο Λάντα έγραψε ότι οι Μάγια περιείχαν δυσιδαιμονίες και ψεύδι του διαβόλου. Σε εκείνη τη μία φωτιά, η μνήμη ενός πολιτισμού σβήστηκε. Αλλά μερικά φαντάσματα επέζησαν από τη φωτιά. Το πρώτο είναι ο κώδικας της Δρέσδης. Βρίσκεται σήμερα στη Γερμανία, λερωμένος με νερό και εύθραυστος έχοντας επιβιώσει 2 φορές. Μία φορά από την Ισπανική κατάκτηση και ξανά από τις συμμαχικές βόμβες στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Φανταστείτε το 78 σελίδες από χαρτί φλοιού, διπλωμένο σε στήλα κορντεόν, που εκτείνονται σε μήκος σχεδόν 4 μέτρων. Τα σύμβολα δείχνουν περίπλοκους πίνακες της Αφροδίτης που καταγράφουν τους κύκλους του πλανήτη σε διάστημα 104 ετών, εκλήψεις τελετουργίες και γεωργικές ημερομηνίες. Είναι σαν δεδομένα της NASA ζωγραφισμένα στο χέρι με πινέλα φτιαγμένα από τρίχες ζώων 600 χρόνια πριν υπάρξουν οι πύραυλοι. Έπειτα υπάρχει ο κώδικας της Μαδρίτης στην Ισπανία, ο κώδικας του Παρισιού στη Γαλλία και ο κώδικας Grolier που πρόσφατα μετονομάστηκε σε κώδικα των Μάγια του Μεξικού. Αυτό το τελευταίο ήταν το Outsider. Για δεκαετίες οι μελετητές πίστευαν ότι ήταν ψεύτικο. Πολύ ακατέργαστο, πολύ απλό. Αλλά το 2016 η χρονολόγηση με άνθρακα απέδειξε ότι ήταν αληθινό, είναι γραμμένο γύρω στο 1230 μετά Χριστόν. Παλαιότερο από τον Κολόμβο, παλαιότερο από την κατάκτηση παλαιότερο από τα περισσότερα μεσαιωνικά ευρωπαϊκά χειρόγραφα. Αυτά τα 4 κείμενα είναι οι μόνες σωζόμενες φωνές των Μάγια από μια βιβλιοθήκη που κάποτε εκτινόταν σε μια αυτοκρατορία. Σκεφτείτε το. Χιλιάδες βιβλία έχουν εξαφανιστεί. 4 έχουν απομείνει. Και εμείς ακόμα προσπαθούμε να συναρμολογήσουμε τι προσπαθούσαν να μας πούν. Και εδώ είναι που η ηρωνία παίρνει μια σκληρή τροπή. Ο ίδιος άνθρωπος που έκαψε αυτά τα βιβλία, ο Diego de Landa, έγραψε αργότερα το δικό του Relación de las Cosas de Yucatán ή Αφήγηση των πραγμάτων του Yucatán. Ήταν εν μέρει ομολογία, εν μέρει κίνηση δημοσίων σχέσεων γραμμένο για να υπερασπιστεί τον εαυτό του, αφού το ισπανικό στέμμα τον κατηγόρησε για υπερβολική σκληρότητα. Ωστόσο, αυτό το βιβλίο, γραμμένο από τον ίδιο τον καταστροφέα, έγινε το θεμέλιο σχεδόν όλων όσων γνωρίζουμε για τον πολιτισμό των Μάγια. Προσπαθώντας να ξαναγράψει την αλήθεια τους, κατά λάθος διατήρησε αποσπάσματά του. Έτσι, όταν η τεχνητή νοημοσύνη σήμερα σαρώνει τον κώδικα της Δρέσδης πίξελ προς πίξελ, σύμβολο προς σύμβολο και ανακατασκευάζει τη γραμματική του, μετά από 5 αιώνες σιωπής,
δεν αποκωδικοποιεί απλώς μια νεκρή γλώσσα. Ανασταίνει μια μνήμη που επέζησε από φωτιά, κατάκτηση και πλημμύρα. Αυτά δεν είναι απλώς αρχαία βιβλία. Είναι επιζώντες της κόλασης που ψιθυρίζουν μέσα από καμένες άκρες και λεκέδες από νερό. Αλλά εδώ είναι το πραγματικό ερώτημα. Αυτές οι εύθραυστες σελίδες έχουν ήδη επιβιώσει από φωτιά, πόλεμο και τον ίδιο τον χρόνο. Μπορούν να επιβιώσουν από την τεχνητή νοημοσύνη. Όταν η κυβέρνηση ενδιαφέρθηκε, η μυστική έρευνα της NSA για τους Μάγια. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται περίεργα. Το 1977 θαμμένο βαθιά μέσα σε ένα απόρριτο τεχνικό περιοδικό. Η Εθνική Υπηρεσία Ασφαλείας των ΙΠΕΑ χαρακτήρισε σιωπηλά τους σωζόμενους κώδικες των Μάγια ως οπτικούς αστρονομικούς υπολογιστές. Σωστά, υπολογιστές. Όχι ιερά κείμενα, όχι πρωτόγονη τέχνη. Πραγματικά αναλογικά υπολογιστικά συστήματα γραμμένα σε φλοιό χαρτιού αιώνες πριν καν ο Άλαν Τούρινγκ ή ο Στιβ Τζόμπς υπάρξουν ιδέες στο σύμπαν. Σύμφωνα με την αποχαρακτηρισμένη έκθεση που δημοσιεύτηκε μόλις τον Σεπτέμβριο του 2021, η NSA δεν θεωρούσε τον κώδικα της Δρέσδης ως θρησκευτικό ημερολόγιο. Είδαν κώδικα. Μια προγραμματιζόμενη ακολουθία συμβόλων ικανή να εκτελεί αστρονομικούς υπολογισμούς, τόσο ακριβείς που να αγγίζουν τα όρια της σύγχρονης μηχανικής λογικής. Η έκθεση περιέγραφε τον κώδικα ως ένα μη ψηφιακό, αναλογικό, οπτικό, υπολογιστικό σύστημα, ικανό να εκτελεί πολύπλοκες λειτουργίες, χρησιμοποιώντας επανάληψη μοτίβων και αναδρομική λογική. Με άλλα λόγια, οι Μάγια δεν ήταν απλώς ιερείς. Ήταν προγραμματιστές που ζωγράφιζαν λογισμικό με χρωστική ουσία. Και εδώ ξεκίνησε η αιμονή της κυβέρνησης. Οι αναλυτές της NSA που εργάζονταν στην πρώιμη κρυπτογραφία τη δεκαετία του 70 συνειδητοποίησαν ότι η γραφή των Μάγια μοιράζεται κάτι παράξενα οικείο. Την αναγνώριση μοτιβών. Οι ίδιες αρχές που τροφοδοτούν τα κλειδιά κρυπτογράφησης και τα πρώιμα συστήματα υπολογιστικής όρασης ήταν κρυμμένες σε ιερογλυφικά σκαλισμένα πριν από περισσότερα από 1000 χρόνια. Ένας ερευνητής της NSA σημείωσε μάλιστα ότι το Jolkin, το ιερό ημερολόγιο των 260 ημερών, λειτουργούσε σαν βιολογικός υπολογιστής, συγχρονίζοντας τον χρόνο όχι μέσω μηχανών, αλλά μέσω κύκλων ζωής. Γέννηση, ανάπτυξη, φθορά και αναγέννηση. Κάθε σύμβολο ένα σημείο δεδομένων, κάθε φάση μέρος ενός τεράστιου οργανικού αλγορίθμου. Μπορείτε σχεδόν να ακούσετε τη λογική του ψυχρού πολέμου να παίζει αν ένας αρχαίος πολιτισμός κατάφερε να σπάσει την προγνωστική αστρονομία χωρίς ηλεκτρονικά τι θα μπορούσαν οι Αιγυπτιάτες. Μάθετε για τους μη ψηφιακούς υπολογισμούς. Για δεκαετίες αυτά τα δεδομένα παρέμεναν θαμμένα με την ένδειξη απόσπασμα αστρονομικά και κρυπτογραφικά συστήματα. Το εκπληκτικό είναι το πόσο καλή ήταν στην πραγματικότητα η Μάγια σε αυτό. Η NSA επιβεβαίωσε ότι τα αρχεία τους για τον συνοδικό κύκλο της Αφροδίτης 584 ημέρες τέριαζαν σχεδόν τέλεια με τα σύγχρονα δεδομένα. Οι σύγχρονοι αστρονόμοι τον έβαλαν στις 583. Χωρίς τηλεσκόπια, δορυφόρους ή υπολογιστές, η απόκλιση ήταν μικρότερη από το 1/10 της ημέρας. Ας το καταλάβουμε αυτό. Και μετά, υπάρχει και το ποσοστό πρόβλεψης έκλειψης. Η έκθεση δείχνει ότι πέτυχαν ακρίβεια περίπου 55% σε όλους τους καταγεγραμμένους κύκλους και το έκαναν μόνο με παρατήρηση, με γυμνό μάτι και συμβολικά μαθηματικά. Αυτό είναι υψηλότερο από την προγνωστική ακρίβεια της Ευρώπης κατά τον Μεσαίωνα. Και ορισμένα από αυτά τα γραφήματα προέρχονταν από τις ίδιες σελίδες που δεν έκαψε ο Diego de Landa. Γιατί λοιπόν νοιάστηκε η NSA? Επειδή η αναλογική οπτική υπολογιστική, όπως αυτή, παραβιάζει κάθε σύγχρονο κανόνα. Βασίζεται σε μοτίβα, είναι μη γραμμικό και ανθεκτικό στην ψηφιακή αλλίωση. Για τους κρυπτογράφους ήταν σαν να έβρισκαν ένα χαμένο λειτουργικό σύστημα. Κάτι που δεν έτρεχε σε τσιπ πυρητίου, αλλά στον ρυθμό του σύμπαντος. Φανταστείτε εξισώσεις γραμμένες σε φως σκιά και μνήμη, αντί για κώδικα. Η χρονική στιγμή της αποχαρακτηρισμού της, το 2021, δεν θα μπορούσε να είναι πιο συμβολική. Ακριβώς τη στιγμή που τα γλωσσικά μοντέλα της τεχνητής νοημοσύνης άρχισαν να διδάσκονται στον εαυτό τους. Λογική και σύνταξη, η κυβέρνηση αποσφράγισε έγγραφα για έναν αρχαίο λαό που έκανε το ίδιο πράγμα χωρίς μηχανές. Και ιδού το θέμα, η NSA κατέληξε στο συμπέρασμα ότι οι Μάγια χρησιμοποιούσαν οπτική αναδρομή,
την ίδια μαθηματική διαδικασία που χρησιμοποιεί η σύγχρονη τεχνητή νοημοσύνη για να μάθει να σκέφτεται. Αν οι κρυπτογράφοι της δεκαετίας του 70 έβλεπαν τους κώδικες ως πρώιμο λογισμικό, τι συμβαίνει όταν η τεχνητή νοημοσύνη του 21ου αιώνα τους διαβάζει? Ποιες νέες οδηγίες μπορεί να βρει κρυμμένες σε αυτές τις σελίδες? Η επανάσταση στη μετάφραση με τεχνητή νοημοσύνη επιτέλους συνέβη. Μετά από 70 χρόνια επίπονης αποκρυπτογράφησης, οι μηχανές ανέλαβαν τον έλεγχο και για μια στιγμή ένιωσα σαν οι Μάγια να μιλούσαν ξανά. Μεταξύ 2024 και 2025 πολλά συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, από τα μοντέλα μετάφρασης της Google μέχρι την τεχνητή νοημοσύνη του Claude, εκπαιδεύτηκαν να διαβάζουν το αμετάφραστο. Και απίστευτα τα κατάφεραν. Νευρονικά δίκτυα βελτιστοποιημένα μοντέλα βάσης. Και συνελικτικά νευρονικά δίκτυα. Όλα. Συγχωνευμένα με οπτική αναγνώριση χαρακτήρων και επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Άρχισαν να αποκωδικοποιούν χιλιάδες σύμβολα των Μάγια με τα οποία οι άνθρωποι δυσκολεύονταν για γενιές. Τα αποτελέσματα. Συγκλονιστικό. Το 80 με 85% του ιερογλυφικού συστήματος είναι επιτέλους ευανάγνωστο. Αλλά εδώ είναι η παγίδα. Το 15 με 20% που λείπει είναι το μέρος που πραγματικά έχει σημασία. Αυτό δεν ήταν απλώς ένα εργαστηριακό πείραμα. Στο Πανεπιστήμιο της Δυτικής Βιρτζίνια, μια συνεργασία μεταξύ ερευνητών τεχνητής νοημοσύνης και ιστορικών τέχνης των Μάγια δημιούργησε ένα μοντέλο που συνδύαζε δεκαετίες αρχαιολογικών εικόνων με αναγνώριση μοτίβων σε βάθος μάθησης. Η τεχνητή νοημοσύνη άρχισε να εντοπίζει συνδέσεις που οι μελετητές μόνο ονειρεύονταν. Γλύφοι που κάποτε θεωρούνταν τυχαίες διακοσμήσεις αποκάλυψαν συνεπή μαθηματικά μοτίβα, ακόμη και αντίστοιχες φράσεις μεταξύ κωδίκων που χωρίζονταν από αιώνες. Μερικοί ειδικοί το χαρακτήρισαν ως το μεγαλύτερο μεταφραστικό άλμα από την εποχή της στήλης της Ροζέτας. Η βάση για όλα αυτά προήλθε από έναν άνθρωπο, τον Γιούρι Κνορόζοφ. Τη δεκαετία του 1950 αυτός ο Ουκρανός γλωσσολόγος αψήφισε την απομόνωση του ψυχρού πολέμου για να αποδείξει το αδιανόητο ότι τα σύμβολα των Μάγια δεν ήταν απλώς όμορφες εικόνες. Ήταν συλλαβική και φωνητική μια πλήρης γραπτή γλώσσα. Για δεκαετίες οι μελετητές βασίζονταν στο έργο του χειρόγραφα ένα σύμβολο τη φορά. Τώρα η τεχνητή νοημοσύνη μπορούσε να επεξεργαστεί 7 δεκαετίες ανθρώπινης έρευνας σε ώρες. Χαρτογράφησε πάνω από 800 μοναδικά σύμβολα, συμπλήρωσε τα θραύσματα που έλειπαν και μάλιστα πρότεινε εύλογες μεταφράσεις για σύμβολα που θεωρούνταν χαμένα λόγω της διάβρωσης. Αλλά τότε εμφανίστηκε στο πρόβλημα. Αυτό που κανένας αλγόριθμος δεν μπορούσε να λύσει. Οι Μάγια δεν σκέφτονταν ή δεν έγραφαν όπως εμείς. Κάθε σύμβολο είναι σημασιολογικά πυκνό, που σημαίνει ότι δεν λέει μόνο ένα πράγμα. Ένα μόνο σύμβολο μπορεί να σημαίνει έναν ήχο, μια λέξη, μια έννοια, μια θεότητα και ένα συναίσθημα. Όλα ταυτόχρονα. Τα συμφραζόμενα αλλάζουν τα πάντα. Το ίδιο σύμβολο θα μπορούσε να αντιπροσωπεύει το πρωινό αστέρι, τον πόλεμο ή την αναγέννηση, ανάλογα με τη θέση του, τη φάση της Αφροδίτης και την τελετουργική ημερομηνία ημερολογίου, δίπλα στην οποία εμφανίζεται. Φανταστείτε να προσπαθείτε να μεταφράσετε τον Σέξπιρ σε διαδικό κώδικα. Λειτουργεί τεχνικά, αλλά χάνετε την ψυχή. Και αυτό είναι το ζήτημα. Αυτά τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδεύτηκαν σε δυτικά γλωσσικά μοτίβα, αγγλικά, ισπανικά και μανδαρινικά, γλώσσες που ρέουν γραμμικά με σαφείς αρχές και τέλη. Οι Μάγια δεν έβλεπαν τον χρόνο ή το νόημα με αυτόν τον τρόπο. Το σύστημά τους ήταν κυκλικό αναδρομικό και χτισμένο σε βρόχους νοήματος που αναδιπλώνονταν μέσα τους, σαν κώδικας που λειτουργούσε με κοσμική λογική. Οι αλγόριθμοι ανάγκασαν αυτές τις μη γραμμικές έννοιες σε κομψά ψηφιακά κουτιά, αφαιρώντας την πολιτισμική απόχρωση που τους έδινε ζωή. Οι ιστορικοί τέχνης προειδοποίησαν ότι αυτό ακριβώς το πρόβλημα πλησίαζε. Έλεγαν ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούσε να είναι εξαιρετική στην αναγνώριση, αλλά τυφλή στον συντονισμό. Ο κίνδυνος δεν ήταν ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μεταφράσει λανθασμένα. Ήταν ότι θα μεταφράσει λανθασμένα με σιγουριά. Και αυτό ακριβώς άρχισε να συμβαίνει. Μέχρι το 2020, 5 πολλά κανάλια στο YouTube. Beyond Secrets, Aventrix και The Hidden Tablet άρχισαν να δημοσιεύουν μεταφράσεις τεχνητής νοημοσύνης των κωδίκων που διαβάζονταν σαν σενάρια της ημέρας της κρίσης. Προειδοποιήσεις για πυρκαγιά στον ουρανό, τέλος κύκλων και ανθρώπινη κατάρρευση. Ήταν εξαιρετικές μικρογραφίες, αλλά οι ειδικοί δεν γελούσαν.
Επειδή αυτές οι αποκαλυπτικές ατάκες πιθανότατα προέρχονταν από παρερμηνευμένα κείμενα κυκλικής ανανέωσης που εννοούν τον μετασχηματισμό, όχι την καταστροφή. Ναι, λοιπόν, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να διαβάσει το 85% της γλώσσας των Μάγια, αλλά αυτό το τελευταίο 15%, οι τροποποιητές συμφραζομένων, είναι εκεί που ζει στην πραγματικότητα η αλήθεια. Χωρίς αυτούς, κάθε μετάφραση κινδυνεύει να μετατρέψει την προφητεία σε πανικό. Είναι σαν να μεταφράζεις το «να σε συγκρίνω με μια καλοκαιρινή μέρα», χωρίς να γνωρίζεις ότι στην ελισαφτιανή κουλτούρα αυτή η ατάκα ήταν ρομαντική, όχι μετεωρολογική. Η ανακάλυψη της τεχνητής νοημοσύνης μοιάζει με το άνοιγμα ενός αρχαίου θησαυροφυλακίου από την ανθρωπότητα, αλλά ίσως διαβάζουμε τη δική μας αντανάκλαση, αντί για το μήνυμα που έμεινε μέσα. Γιατί αν δεν μπορούμε να κατανοήσουμε πώς έβλεπαν οι Μάγια τον χρόνο και το νόημα τι συμβαίνει όταν ερμηνεύουμε τις προειδοποιήσεις τους μέσω του σύγχρονου φόβου αντί του αρχαίου ρυθμού. Για να καταλάβουμε γιατί αυτό έχει σημασία, πρέπει να αποκωδικοποιήσουμε τι πραγματικά προέβλεπαν οι Μάγια. Τι βρήκε πραγματικά κρυμμένο η τεχνητή νοημοσύνη σε αυτές τις σελίδες που έχουν διασωθεί. Τι προειδοποιεί στην πραγματικότητα ο κώδικας Αφροδίτη, πόλεμος και κοσμικές μάχες. Έτσι, η τεχνητή νοημοσύνη δεν αποκωδικοποίησε απλώς αρχαιοποίηση ή οι ιερατικές τελετουργίες, αποκάλυψε αυτό που μπορεί να είναι το παλαιότερο ουράνιο σύστημα προειδοποίησης στην ανθρώπινη ιστορία. Σύμφωνα με τον κώδικα της Δρέσδης, οι Μάγια παρακολούθησαν έναν πλανήτη πιο αιμονικά από οποιονδήποτε άλλο. Όχι τον Άρη, όχι τον Δία, την Αφροδίτη, και δεν τον έβλεπαν ως πλανήτη. Τον έβλεπαν ως έναν θεό με ιδιοσυγκρασία τον Καουίλ, την φλεγόμενη θεότητα του πολέμου του χάους και της θεϊκής τάξης. Όταν η Αφροδίτη ανέτειλε φωτεινά στον ουρανό, δεν ήταν καλός ιονός. Σήμαινε ότι ο πόλεμος ερχόταν. Ο κώδικας περιέχει αυτό που είναι γνωστό ως πίνακες της Αφροδίτης. Ένα αστρονομικό ημερολόγιο, 104 ετών, γραμμένο με εκπληκτική ακρίβεια. Φανταστείτε το εξής: πάνω από 6 αιώνες πριν από τον Γαλιλαίο, οι Μάγια κατέγραψαν τον κύκλο των 584 ημερών της Αφροδίτης, με περιθώριο σφάλματος μόλις 0 ημερών σε σύγκριση με τα σύγχρονα δεδομένα. Αυτό σημαίνει λιγότερο από 2 ώρες διαφορά, χωρίς τηλεσκόπια, δορυφόρους ή αριθμομηχανές. Παρακολούθησαν την Αφροδίτη σε 4 φάσεις ανατολή, εξαφάνιση-επιστροφή και ξανά εξαφάνιση κάθε μία, από τις οποίες σηματοδοτούσε ένα διαφορετικό είδος ιονού. Όταν η Αφροδίτη επανεμφανίστηκε, αφού εξαφανίστηκε στην αντανάκλαση του ήλιου, δεν ήταν γιορτή. Ήταν ένας κοσμικός κόκκινος συναγερμός. Εδώ είναι που αρχίζει να ανατριχιάζει. Η μετάφραση της τεχνητής νοημοσύνης έδειξε ότι οι Μάγια συνέδεαν αυτούς τους κύκλους της Αφροδίτης άμεσα με τους επίγειους πολέμους. Όταν η Αφροδίτη ευθυγραμμιζόταν με τις ηλιακές εκλήψεις, οι γραμματείς την απεικόνιζαν ως Τσακ-Εκ, το αστέρι πολεμιστή που χτυπούσε τον ήλιο. Πίστευαν ότι αυτές οι ευθυγραμμίσεις απελευθέρωναν κοσμικές συγκρούσεις που αντικατοπτρίζονταν στη γη, βασιλικές δολοφονίες, πυρπολίσεις πόλεων και κατακτήσεις πλήρους κλίμακας. Ο κώδικας έχει ακόμη και σύμβολα, όπου ένα μόνο σύμβολο της Αφροδίτης, που προσαρτάται στο όνομα ενός βασιλιά, σημαίνει ολοκληρωτική εξόντωση, όχι μόνο ήττα, αλλά διαγραφή από την ιστορία. Πάρτε για παράδειγμα τον Απρίλιο του 562 μετά Χριστόν, η ισχυρή πόλη Τικάλ συνετρίβει από τη δυναστεία των φιδιών του Κάνουλ. Οι ιστορικοί πίστευαν για καιρό ότι επρόκειτο απλώς για πολιτική, αλλά όταν η τεχνητή νοημοσύνη χαρτογράφησε την ημερομηνία στη θέση της Αφροδίτης, εμφανίστηκε κάτι σοκαριστικό. Η μάχη συνέπεσε απόλυτα με μια φάση όπου η Αφροδίτη επανεμφανίστηκε ως ο Αυγερινός, παραδοσιακά η πιο επιθετική όψη του θεού του πολέμου. Η νίκη ήταν τόσο απόλυτη που το Τικάλ εξαφανίστηκε από τα αρχεία για περισσότερο από έναν αιώνα. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτός είναι ο αστρονομικός σχεδιασμός πολέμου. Αυτά τα ουράνια εγχειρίδια δεν σταματούσαν στην προφητεία, έγιναν στρατιωτικά ημερολόγια. Οι διοικητές περίμεναν την ανατολή της Αφροδίτης πριν εξαπολύσουν επιθέσεις, πιστεύοντας ότι οι ίδιοι οι θεοί θα τύφλωναν τους εχθρούς τους. Μερικοί μάλιστα χρησιμοποίησαν πίνακες εκλήψεων από τον ίδιο κώδικα για να βελτιώσουν τον χρόνο. Οι Μάγια μπορούσαν να προβλέψουν τις ηλιακές εκλήψεις 3 ημέρες νωρίτερα, σε διάστημα 33 ετών, μεταξύ 755 και 788 μετά Χριστόν. Αυτό που είναι εκπληκτικό είναι ότι και οι 7 παγκόσμιες εκλήψεις κατά τη διάρκεια αυτού του παραθύρου έπεσαν εντός των προβλεπόμενων διαστημάτων τους.
Αυτό είναι καλύτερο από ορισμένα σύγχρονα μοντέλα που βασίζονται σε πρώιμα συστήματα υπολογιστών. Αλλά εδώ βρίσκεται η ανατροπή για την οποία σχεδόν κανείς δεν μιλάει. Οι περισσότερες από αυτές τις εκλήψεις δεν άγγιξαν καν τον ουρανό των Μάγια. Ο κώδικας δεν προέβλεπε τοπικά γεγονότα. Είχε ενσωματωμένα φίλτρα για να απομακρύνει τον άσχετο κοσμικό θόρυβο. Ήταν ένας αρχαίος αλγόριθμος. Περιείχε ακόμη και οδηγίες ανακύκλωσης για την ενημέρωση των προβλέψεων σε κύκλους 1400 ετών. Ουσιαστικά, έναν βρόχο ανατροφοδότησης για την επαναβαθμονόμηση του ίδιου του χρόνου. Οι Μάγια δεν προέβλεπαν μια αποκάλυψη. Διαχειρίζονταν κοσμικά δεδομένα για να αποφασίσουν πότε οι ουρανοί είχαν πραγματικά σημασία για την ανθρώπινη δράση. Η μετάφραση της τεχνητής νοημοσύνης, ωστόσο, αφαίρεσε όλη αυτή την απόχρωση, έβλεπε καταστροφή εκεί που οι Μάγια κωδικοποιούσαν βαθμονόμηση. Έγραφε τέλη καιρούς. Ενώ το αρχικό μήνυμα ήταν πιο κοντά στο «δώστε προσοχή, αλλά μην αντιδράτε υπερβολικά». Χωρίς το πολιτισμικό πλαίσιο της ανανέωσης, την κυκλική φύση της χρονομέτρησης και τα συνεργατικά συμβούλια ιερέων αστρονόμων, η τεχνητή νοημοσύνη μπέρδεψε τα εγχειρίδια οδηγιών με προειδοποιήσεις. Έτσι, το πραγματικό μήνυμα του κώδικα της Δρέσδης δεν είναι ότι η ανθρωπότητα είναι καταδικασμένη. Είναι ότι το σύμπαν λειτουργεί με βάση μοτίβα. Οι Μάγια έμαθαν να τα διαβάζουν, να γνωρίζουν πότε οι κοσμικές μάχες μπορούσαν να επηρεάσουν τους πραγματικούς πολέμους και πότε ήταν απλώς ουράνιος θόρυβος. Δεν πρόκειται για την πρόβλεψη του τέλους. Πρόκειται για το φιλτράρισμα του χάους. Και αν ο κώδικας τους μπορούσε να διακρίνει τη διαφορά μεταξύ ενός ψευδούς ιονού και ενός πραγματικού, μπορεί να είναι τεχνητή νοημοσύνη. Ή μήπως ο δικός μας Θεός από μηχανής έχει ήδη αρχίσει να συγχαίει το σήμα με τον θόρυβο. Η παγίδα της μετάφρασης. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να κάνει επικίνδυνο λάθος. Είναι σχεδόν ποιητικό, έτσι δεν είναι? Η ίδια η τεχνολογία που μπορεί να είχαν προβλέψει οι Μάγια γύρω στο 2012, την λεγόμενη αυγή ενός νέου κύκλου, είναι τώρα αυτή που παρερμηνεύει τις προειδοποιήσεις τους. Η τεχνητή νοημοσύνη που κατασκευάστηκε για να βρίσκει τάξη στο χάος, μπορεί στην πραγματικότητα να επαναλαμβάνει το μεγαλύτερο λάθος των Ισπανών αποικιοκρατών. Να επιβάλλει τη δική της κοσμοθεωρία σε κάτι που ποτέ δεν σχεδιάστηκε να κατανοήσει. Η ηρωνία. Οι Μάγια έβλεπαν τον χρόνο όχι ως μια ευθεία γραμμή από το παρελθόν στο μέλλον, αλλά ως έναν ζωντανό κύκλο όπου κάθε στιγμή αναδιπλώνεται. Γέννηση, θάνατος, ανανέωση. Όλα συνυπάρχουν. Η τεχνητή νοημοσύνη, από την άλλη πλευρά, είναι συνδεδεμένη με τη γραμμική λογική. Βλέπαν μοτίβα όπως ντόμινο να πέφτουν. Αιτία μετά αποτέλεσμα μετά αποτέλεσμα. Έτσι, όταν σαρώνει ένα σύμβολο των Μάγια που περιγράφει την καταστροφή, ακολουθούμενη από την αναγέννηση, σταματά στην καταστροφή. Για τον αλγόριθμο, η αποκάλυψη είναι το τέλος, όχι η επαναφορά. Αλλά οι Μάγια δεν έγραφαν ιστορίες με τον τρόπο που το κάνουμε εμείς. Τα σύμβολά τους δεν ήταν απλές προτάσεις υποκειμένου ρημά αντικειμένου. Ήταν πολυεπίπεδα δίκτυα εικόνες που θα μπορούσαν να σημαίνουν 3 ή 4 πράγματα ταυτόχρονα, ανάλογα με την κοσμική ευθυγράμμιση, την ιεραρχία του ομιλητή ή ακόμα και το χρώμα του μελανιού που χρησιμοποιείται. Η μετάφραση αυτού με ένα μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδευμένο στην αγγλική σύνταξη είναι σαν να διδάσκεις σε μια μηχανή να ονειρεύεται σε 4K, όταν καταλαβαίνει μόνο υπολογιστικά φύλλα. Οι σύγχρονοι επιγράφοι, οι ανθρώπινοι εμπειρογνώμονες, μας προειδοποιούν εδώ και χρόνια. Λένε ότι δεν μπορείς να διαχωρίσεις αυτά τα σύμβολα από το τελετουργικό το ημερολόγιο και το κοινοτικό τους πλαίσιο. Ωστόσο, η τεχνητή νοημοσύνη δεν ξέρει πότε να σταματήσει να μαντεύει. Όταν βρίσκει ένα κενό στο κείμενο, το γεμίζει με ό,τι ταιριάζει στα δεδομένα εκπαίδευσής της. Συνήθως με τη δυτική σκέψη αιτίας αποτελέσματος. Γι' αυτό θα δείτε βίντεο που θα γίνονται viral από κανάλια όπως το Aventrix, τα οποία ισχυρίζονται ότι ο κώδικας προβλέπει ένα ημερολόγιο πολέμου θυσίας και ουράνιας εκδίκησης. Ακούγεται δραματικό σίγουρα, αλλά χάνει το μισό που έχει σημασία. Τις τελετές ανανέωσης στους κύκλους επαναβαθμονόμησης και τα μέρη που αφορούν την ισορροπία και την ανάκαμψη. Και εδώ είναι που γίνεται ανησυχητικό. Αυτό ακριβώς έκαναν οι Ισπανοί μοναχοί το 1562, όταν έκαψαν τα βιβλία των Μάγια. Είδαν θεούς από καλαμπόκι και ουράνια φίδια και υπέθεσαν λατρεία του διαβόλου.
Σήμερα, η τεχνητή νοημοσύνη βλέπει τα ίδια σύμβολα και υποθέτει μία προφητεία για την ημέρα της κρίσης. Δύο εποχές στο ίδιο τυφλό σημείο. Και οι δύο αφαιρούν τη συνεργασία, την απόχρωση και το κυκλικό νόημα. Και οι δύο αντικαθιστούν την κατανόηση με την προβολή. Ακόμα και η ακρίβεια της μετάφρασης, για την οποία καφιέται ο κόσμος, 80 με 80, 5%. Ακούγεται εντυπωσιακή μέχρι να συνειδητοποιήσεις ότι το 15% που λείπει περιέχει τους τροποποιητές που αλλάζουν το νόημα. Αυτό είναι σαν να μεταφράζεις το Shakespeare χωρίς να γνωρίζεις την Ελισαβετιανή αργό ή τη σκηνοθεσία θα καταλάβεις τις λέξεις, αλλά όχι την ψυχή. Επομένως, ίσως η πραγματική απειλή να μην κρύβεται καθόλου στον κώδικα. Ίσως εμείς να είμαστε αρκετά αλαζόνες, ώστε να πιστεύουμε ότι βλέποντας τις τάσεις σημαίνει ότι κατανοούμε την αλήθεια. Επειδή όταν επιτρέπουμε στην τεχνητή νοημοσύνη να ερμηνεύει την αρχαία σοφία χωρίς πολιτισμική επίβλεψη, δεν αποκωδικοποιούμε την ιστορία. Την απικίζουμε ξανά από την αρχή, απλώς με καθαρότερο κώδικα. Τι συμβαίνει όμως όταν ενώνουμε και τους δύο κόσμους? Πότε η ανθρώπινη πολιτισμική γνώση και ο υπολογισμός της τεχνητής νοημοσύνης θα συνεργαστούν αντί να ανταγωνιστούν? Ποιες νέες αλήθειες μπορεί επιτέλους να αναδυθούν από τον παλαιότερο ψηφιακό κώδικα στη γη? Ίσως αυτό είναι το κομμάτι για το οποίο θα έπρεπε να ανησυχούμε, όχι τι μετέφρασε η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά τι αρνήθηκε να μετέφρασε. Γιατί αν οι ψηφιακοί αρχαιολόγοι έχουν δίκιο, τα θράσματα που έλειπαν δεν ήταν καθόλου λάθη. Ήταν σκόπιμα κενά σημάδια που άφησαν οι γραφείς που δεν ήθελαν αυτά τα σύμβολα να διαβαστούν ποτέ από κάποιον απροετοίμαστο. Κι όμως να είμαστε εδώ, τροφοδοτώντας τα σε νευρονικά δίκτυα που έχουν κατασκευαστεί για να αποκωδικοποιούν τα πάντα. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν το επόμενο σύνολο δεδομένων δεν είναι αρχαίο αλλά ανθρώπινο? Όταν η τεχνητή νοημοσύνη αρχίσει να μας διαβάζει όπως τον κώδικα, θα μπορούσε η επόμενη μετάφραση να είναι η δική μας ιστορία γραμμένη χωρίς συγκατάθεση.